Γεια σας. Σήμερα θα δούμε ένα πολύ εύκολο τρόπο πώς μπορείτε να φτιάξετε ένα υγραντήρα για πουρα πολύ εύκολα και πολύ οικονομικά, ίσως και τζάμπα, γιατί περισσότεροι, όλοι βασικά, θα έχετε ήδη στο σπίτι σας αυτό που είναι το κύριο που χρειάζεστε. Οπότε το μόνο που μετά θα πρέπει να πάρετε θα είναι φυσικά τα πουρα και το υγραντικό στοιχείο, που θα μιλήσουμε σε λίγο γι' αυτό. Πώς θα έχετε λοιπόν έναν πολύ εύκολο υγραντήρα? Θα βρείτε ένα τέτοιο βαζάκι που σίγουρα έχετε στο σπίτι σας, αποκλείεται να μην έχετε στο σπίτι σας ένα τέτοιο βαζάκι, με ένα καπάκι να κλείνει, ή μπορείτε να πάρετε ένα τάπερ, και όσο πιο καλά κλείνει, αεροστεγός δηλαδή, τόσο το καλύτερο θα είναι. Οπότε τι έχουμε να κάνουμε? Πάρα πολύ εύκολο, πάρα πολύ απλό και σχεδόν τσάμπα, γιατί τον ίδιο τον υγραντήρα 99,9% δεν θα χρειαστεί να τον πληρώσετε ή να τον αγοράσετε. Τι κάνουμε? Άμα θέλετε, αυτά είναι φύλλα κέδρου, τα έχουν στα περισσότερα καπνοπωλεία, μπορεί να σας τα βάλουν ή να σας τα δώσουν τσάμπα, τέλος πάντων, δηλαδή άμα τους ζητήσετε δεν τα χρεώνουν. Το βάζουμε για τη μυρωδιά, αυτό δεν είναι απαραίτητο. Παίρνουμε τα πουρα μας, ο καθένας ό,τι έχει, και τα βάζουμε μέσα. Εντάξει, να χωρέσει πολλά μην περιμένετε, δεν είναι μια τέλεια λύση αυτή. Αυτό εδώ είναι μια μποβίντα, να σας το δείξω. Και τι είναι η μποβίντα? Είναι ένα υγραντικό στοιχείο. Πρέπει να τα βγάλω τώρα, γιατί πρέπει να βάλω πρώτα την μποβίντα. Εντάξει, αυτό είναι ένα πολύ μικρό βαζάκι, δεν θα χωρέσει πολλά πουρα, αλλά μπορεί να έχετε και ένα πιο μεγάλο βαζάκι, μπορεί να έχετε ένα τάπερ. Παίρνουμε λοιπόν την μποβίντα και βάζουμε τα πουρα που θέλουμε μέσα στον υγραντήρα. Εντάξει, εγώ έχω άλλο υγραντήρα, τώρα αυτό το κάνω για το βίντεο, δεν τα χωράει όλα τα πουρα μέσα, εντάξει. Εξαρτάται και από το μέγεθος από το βαζάκι, από το τάπερ που θα βάλετε. Έχουμε βάλει λοιπόν το υγραντικό στοιχείο, έχουμε βάλει τα πουρα, το κλείνουμε και είναι έτοιμος ο υγραντήρας. Δεν θέλει τίποτα άλλο, γιατί δεν είναι ξύλινο που έχουμε με τους παραδοσιακούς υγραντήρες, τα προβλήματα που θέλει να το φτιάξεις πρώτα με το νερό, να περιμένεις, μετά από λίγο καιρό το ξύλο απορροφάει την υγρασία, μετά από κάποιο καιρό θα πρέπει πάλι να το ξανακάνεις, να το κοιτάς, ενώ εδώ δεν χρειάζεται τίποτα, είναι έτοιμο, παιδιά, είναι πανέτοιμο. Έτσι λοιπόν μπορείτε να φτιάξετε ένα πολύ εύκολο και πολύ απλό υγραντήρα που δεν θα σας κοστίσει σχεδόν τίποτα. Το φακελάκι, η μποβίντα κοστίζει 6 ευρώ και μπορεί να κρατήσει 2-3 μήνες. Πόσο γράφει πάνω δεν θυμάμαι, κάπου εκεί είναι πάντως. Το γράφει, πού το γράφει? Πού το γράφει? Κάπου το έγραφε. Τέλος πάντων, κάπου το γράφει τώρα. Μπορεί να το γράφει και στο πακέτο πάνω και να μην το γράφει εδώ πάνω. Πάντως για 60-90 μέρες πρέπει να έγραφε. Κάπου τόσο λοιπόν θα κρατήσει τα πουρα σας. Πάτε το παίρνετε σε οποιοδήποτε καπνοπωλείο, έχει το 69%. Εγώ προσωπικά το προτιμώ αυτό, έχει και 72, έχει και 65, έχει διάφορα. Οπότε πολύ απλά, όπως είπαμε, αυτό έρχεται μέσα σε ένα σελοφάν, σκίζετε το σελοφάν,
Προσέχετε να μην σκίσετε, να μην χαλάσετε αυτό όμως. Γιατί άμα χαλάσει το χάρτινο θα έχετε πρόβλημα. Οπότε όπως είπαμε, το βάζετε μέσα. Εντάξει, δεν το βάζω τώρα πάλι εγώ. Βάζετε τα πουρα, το κλείνετε και τελείωσε. Αυτά. Όταν θα περάσουν 2 μήνες και θα έχει σκληρύνει αυτό, γιατί είναι σαν ζελέ. Το πιάνετε και είναι σαν ζελέ μέσα, σαν να έχει νερό, σαν να έχει κάποιο υγρό. Όταν θα γίνει σκληρό, τότε που θα έχει γίνει σκληρό, καταλαβαίνετε ότι δεν κάνει πια δουλειά και πρέπει να πάρετε ένα καινούριο. Απλά το βγάζετε, βάζετε το καινούριο μέσα και τελείωσε. Είναι μια πολύ εύκολη λύση, με ένα τάπερ, με ένα βαζάκι που κλείνει καλά και χωράει τα πουρα που θέλετε να βάλετε μέσα. Να μην ανησυχείτε καθόλου και φτιάχνετε ένα τέλειο υγραντήρα, ο οποίος δεν έχει και κανένα πρόβλημα, ούτε θα σας ταλαιπωρήσει. Αυτά, ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και θα τα πούμε. Γεια σας.